Μία ερώτηση που μας κάνουν συχνά είναι ποια είναι η κατάλληλη ηλικία να ξεκινήσει στα ρετινοειδή. Αρχικά πιστεύουμε ότι το να μεγαλώνουμε είναι προτέρημα και είναι κάτι πολύ όμορφο και κάτι που δεν χρειάζεται να μας αγχώνει. Ωστόσο, πιστεύουμε επίσης στην υγεία του δέρματός μας σε κάθε τη στάδιο. Το δέρμα μας παράγει από μόνο του ιαλουρονικό οξύ, λιπίδια και άλλα συστατικά που αποτρέπουν τους εξωτερικούς εισβολείς, τους εξωτερικούς παράγοντες να εισχωρήσουν στο δέρμα. Όσο μεγαλώνουμε όμως, αυτή η φυσική διαδικασία γίνεται όλο και πιο αργά. Μετά τα 25 περίπου, από 28 ημέρες, αυτή η φυσική ανανέωση των κυττάρων μπορεί να παίρνει γύρω στις 40 ημέρες. Αυτή η αύξηση νεκρών κυττάρων κάνει την επιδερμίδα μας να φαίνεται πιο τραχιά, πιο θολή και σε πολλές περιπτώσεις και πιο αφιδωτωμένη. Και εδώ είναι που έρχεται η βιταμίνη Α να βοηθήσει την κατάσταση. Εμείς συγκεκριμένα θα ασχοληθούμε με τα παράγωγα της βιταμίνης Α, που είναι πιο εύκολα προσβάσιμα αλλά και αποτελεσματικά, που είναι η ρετινόλη και η ρετινάλη. Τι μπορούν να κάνουν όμως η ρετινόλη και η ρετινάλη για εμάς? Αρχικά, στην επιφάνεια του δέρματος έχουν αντιβακτηριδιακή δράση. Fun fact, είχαν μελετηθεί αρχικά για την αντιμετώπιση της ακμής, προτού διαπιστωθεί ότι είναι πολύ εργαλεία. Και στα βαθύτερα στρώματα του δέρματος επιταχύνουν την ανανέωση των κυττάρων, διεγείρουν το κολαγόνο και ενισχύουν την ελαστικότητα. Και αν σου ακούγονται πάρα πολύ ενδιαφέροντα όλα αυτά και θέλεις να δοκιμάσεις είτε ρετινόλη είτε ρετινάλη, υπάρχουν κάποια πράγματα που πρέπει να προσέξεις. Δεν ενδείκνυται η χρήση τους σε περίοδο κύησης και ορμονικών διαταραχών. Επειδή είναι ενεργά συστατικά με ισχύ, ενδείκνυται η σταδιακή χρήση τους στην αρχή μέχρι να αποκτήσει ανεκτικότητα το δέρμα. Επίσης, επειδή προκαλούν φωτοευαισθησία, είναι πολύ σημαντικό να χρησιμοποιούνται το βράδυ με αντιλιακό την επόμενη μέρα οπωσδήποτε. Γι' αυτό έχουμε συγκεντρώσει μερικά προϊόντα, τα οποία έχουμε βρει ότι βοηθάνε στην υγεία της επιδερμίδας και στο να είναι στην καλύτερη της φάση σε οποιαδήποτε ηλικία. Αρχικά προτείνουμε 2 τόνερ για μετά τον καθαρισμό. Αυτό είναι πιο κατάλληλο για πιο ώριμες επιδερμίδες, πιο αφυδατωμένες επίσης, και αυτό είναι πιο κατάλληλο για μεικτά και λιπαρά δέρματα. Τα τόνερ βοηθούν στην εξισορρόπηση της επιδερμίδας και στην καλύτερη απορρόφηση των συστατικών. Κάτι που είναι πολύ σημαντικό για τη ρετινόλη. Αν έχεις πολύ ευαίσθητο ή δυσανεκτικό δέρμα, μπορεί να θέλεις να δοκιμάσεις κάτι πιο ήπιο. Το μπακούτσιλ είναι φυτικής προέλευσης, άρα είναι πιο ήπιο σε δράση, αλλά δεν έχει και τις αντενδείξεις που έχουν τα ρετινοειδή. Μπορείς να το βρεις σε αυτόν τον ορό που είναι ιδανικός για νέους χρήστες. Έχει και ρετινόλη και ρετινάλη και μπακούτσιολ για δέρματα πιο εξοικειωμένα στη ρετινόλη που θέλουν κάτι πιο ισχυρό. Προτείνουμε αυτόν τον ορό. Αυτή η κρέμα ματιών από την K-Secret έχει γίνει δικαίως viral. Έχει υψηλή συγκέντρωση σε ρετινάλη 4% που συνδυάζεται με εκχύλισμα ζυμωμένου φασολιού και λιποσόμ, τα οποία βοηθάνε στο να μην προκαλεί ερεθισμούς. Έχουμε βρει πολύ αποτελεσματικό αυτόν τον ορό από Ανούα με συγκέντρωση 0,3% σε ρετινόλη, αλλά και νιασιναμίδι που είναι πολύ καλές φίλες και βοηθάνε και τα δύο στα δυσχρωμία σε εμφάνιση πόρων, αυτό που λέμε σύσφυξη δηλαδή. Και για όσα άτομα θέλουν να εισάγουν τα ρετινοειδή στη ρουτίνα τους, αλλά μόνο σε ένα βήμα, προτείνουμε αυτή την κρέμα από την K-Secret, η οποία έχει πιο ήπια δράση με 1% retinal liposome και εκχύλισμα ρυζιού ως προϊόν ζύμωσης. Αν βρήκες χρήσιμο αυτό το βίντεο, κάνε μας like, άφησέ μας ένα σχόλιο και φυσικά μοιράσου το βίντεο με όποιο άλλο άτομο πιστεύεις θα το βρει επίσης χρήσιμο.